Το μουσείο για video games στην Ελλάδα άνοιξε και έχω έρθει στο Ηράκλειο της Κρήτης για να το επισκεφτώ. Πάμε μαζί να το δούμε. Μπαίνοντας στο μουσείο, το πρώτο κομμάτι το οποίο μπορείτε να δείτε εδώ είναι το κατάστημα το οποίο έχει προϊόντα του ίδιου του μουσείου. Και εδώ είναι μια παροδική έκθεση, είναι μια έκθεση που έχει διάφορα θέματα. Αυτή την περίοδο ασχολείται με τα μη παραδοσιακά χειριστήρια. Εδώ έχουμε ένα 80's δωμάτιο, το οποίο παίζουμε όπως ήμασταν παιδιά. Και εδώ έχουμε μη παραδοσιακά gaming controllers, μαζί με τα accessibility controllers, τα οποία έχουν βγει από τις διάφορες εταιρείες. Και μάλιστα εδώ, για όποιους θυμούνται, Kinect. Ανεβαίνοντας στον πάνω όροφο μπορούμε να βρούμε πραγματικά φανταστικά κομμάτια, όπως είναι αυτό εδώ, πάρα πολλά φορητά, δείτε πόσα Game Boy έχει, δείτε πόσες μετεξελίξεις κονσόλες Nintendo, πάμε σε Sony, σε παλαιότερες, βλέπετε εδώ τι γίνεται, εδώ τα πιο σύγχρονα μηχανήματα, πιο παλιά, arcade cabinets και από την απέναντι πλευρά, μινιατούρες, mini κονσόλες. Αυτό εδώ μας είπαν ότι είναι και η πιο μικρή λειτουργική έκδοση του Atari, ένα υπογεγραμμένο Commodore 64 Mini, μια οθόνη εδώ η οποία παίζει παλιά διαφημιστικά μηνύματα και εδώ πέρα πάμε σε πιο έτσι, παλιές κονσόλες και σε πιο καινούριες. Βλέπετε εδώ ένα σύστημα Nintendo πολύ παλιό, Atari σε διάφορες εκδόσεις, Magnavox, πάρα πολλές άλλες κονσόλες ιστορικές, θρυλικές και πέραν όλων των άλλων. Και εδώ PSX, το οποίο είναι ένα multimedia σύστημα το οποίο βγήκε την εποχή του PS2, ήταν και DVR και έχει και πάρα πολλές άλλες λειτουργίες. Τέλος, στον κάτω όροφο υπάρχει ένας χώρος με εκπαιδευτικά προγράμματα. Εδώ έχουμε Lego και Lego ρομποτική, ένα ελληνικό video game αφιέρωμα κάθε δίμηνο. Εδώ έχουμε το Homesick. Υπάρχει ένα δωμάτιο των 90s, το οποίο είναι αυτό εδώ που μπορείτε να δείτε, με PlayStation, Tomb Raider, χειριστήριο, την παλιά μολυποθήκη. Βλέπετε εδώ, αυτά εδώ. Ήταν πάρα πολύ trending εκείνη την εποχή. Έχουμε μέχρι και πραγματάκια στο σιρτάρι της τότε εποχής και από εκεί και πέρα βλέπουμε arcade cabinets, τα οποία είναι εδώ στοιχισμένα. Έχουμε παλαιότερες κονσόλες, παλαιότερα συστήματα, μέχρι και PC games πολύ παλιά. Βλέπετε εδώ Prince of Persia, έχουμε Monkey Island. Γενικότερα αυτός είναι ο χώρος του πρώτου μουσείου για video games στην Ελλάδα.